Είμαι η Νίκη Ευελπίδου, είμαι καθηγήτρια στο Τμήμα Γεωλογίας και Γεωπεριβάλλοντος στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Με την ομάδα μου έχουμε αναπτύξει μία μέθοδο για την προστασία των παραλιών από την παράκτια διάβρωση, ένα θέμα το οποίο θα μας απασχολεί ήδη, αλλά τα επόμενα χρόνια θα μας απασχολήσει πολύ περισσότερο, δεδομένου ότι όλες οι έρευνες δείχνουν ότι σε παγκόσμια κλίμακα το 70% των παραλιών κινδυνεύουν να καταστραφούν, θα εξαφανιστούν. Η δική μας μέθοδος έχει μιμηθεί τη μέθοδο που ακολουθεί η ίδια η φύση. Είναι λοιπόν φιλική προς το περιβάλλον, δεν φέρνει τίποτα καινούριο στην παραλία. Αντιθέτως, χρησιμοποιεί ό,τι υλικό υπάρχει στον υποθαλάσσιο χώρο, άμμο, χαλίκια, κοχύλια, οτιδήποτε υπάρχει στον υποθαλάσσιο χώρο, το οποίο αυτό το υλικό συνεκτικοποιείται με τη βοήθεια βακτηρίων. Ουσιαστικά τα βακτήρια μέσα από τη βιολογική τους διεργασία καθιζάνουν ανθρακικά άλατα και φτιάχνουν, ας μου επιτραπεί ο όρος, μία φυσική κόλλη, ένα φυσικό τσιμέντο. Αυτό συνεκτικοποιεί το τμήμα του υποθαλάσσιου χώρου που θέλουμε να δημιουργήσουμε έναν ύφαλο. Ξαναλέω, δεν φέρνουμε τίποτα ξένο στην παραλία και έτσι φτιάχνεται ένας ύφαλος στον οποίο πέφτει ένα μεγάλο μέρος της σχηματικής ενέργειας, την απορροφά και φτάνει μειωμένη στην παρακείμενη παράκτια ζώνη. Όπως σας είπα, μιμηθήκαμε αυτό που ούτως ή άλλως κάνει η φύση. Έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα από την παροναξία με τέτοιους υφάλους που ουσιαστικά είναι βυθισμένες παραλίες, βυθισμένες αρχαίες παραλίες, γνωστά μας ως beach rocks ή ακτόλιθοι, έχουν δημιουργηθεί ακριβώς με τον ίδιο τρόπο και επειδή είναι βυθισμένα και μάλιστα μπορούμε να βρούμε παραπάνω από ένα, διαχέουν την κυματική ενέργεια και έτσι έχουμε αυτές τις όμορφες παραλίες. Σε αυτό το σημείο όμως να πούμε ότι πολλές φορές οι ανθρώπινες δραστηριότητες και μέσω της άγνοιας ενδεχομένως που υπάρχει βλέπουμε έτσι έναν σκληρό σχηματισμό, ίσως να μην καταλαβαίνουμε και τι είναι την αξία τους, γιατί είναι μέρος της πολιτισμικής μας γεωλογικής και πολιτισμικής κληρονομιάς. Έτσι. Είναι η αρχαία παραλία μας, στην οποία οι αρχαίοι άνθρωποι της περιοχής δραστηριοποιούνταν. Επειδή ακριβώς δεν γνωρίζουμε την αξία τους, πολλές φορές έχει παρατηρηθεί μπροστά από ξενοδοχειακές μονάδες, μπροστά από διάφορες δραστηριότητες της παραλίας, να αφαιρούμε αυτούς τους σχηματισμούς για να δίνουμε εύκολη πρόσβαση προς τους επισκέπτες. Πολύ σύντομα όμως η παραλία χαλάει, η παραλία διαβρώνεται μέσα σε λιγότερο από μία δεκαετία από την αφαίρεση ενός τέτοιου υλικού. Η παραλία θα εξαφανιστεί και το έχουμε δει σε εκατοντάδες περιοχές που την έχουν πατήσει. Άρα λοιπόν ακριβώς αυτή τη λύση μιμούμαστε και όχι μόνο προστατεύεται η παραλία, αλλά ταυτόχρονα είναι μια λύση που μειώνει το διοξείδιο του άνθρακα στο περιβάλλον, γιατί τα βακτήρια προσλαμβάνουν διοξείδιο του άνθρακα από το περιβάλλοντα χώρο και το ενσωματώνουν μέσα σε αυτό το φυσικό τσιμέντο. Ο ύφαλος που δημιουργείται ως βραχώδης σχηματισμός δίνει πλούσια χλωρίδα και πανίδα στην περιοχή. Φανταστείτε πόσοι άνθρωποι πάνε σε περιοχές που υπάρχουν κοραλλιογενείς ύφαλοι για να κάνουν καταδύσεις. Το ίδιο πράγμα θα μπορούσε να γίνει και εδώ. Να έχουμε λοιπόν έναν σχηματισμό φυσικό που θα προστατεύει τις παραλίες μας, που θα μειώνει το διοξείδιο του άνθρακα, άρα θα βοηθάει στην κλιματική κρίση και ταυτόχρονα θα αυξάνει την οικολογική αξία και θα αυξάνει και τον τουρισμό, γιατί θα δημιουργεί πλούσια χλωρίδα και πανίδα. Ο σχηματισμός αυτός έχουμε κάνει εκατοντάδες πειράματα, το δουλεύουμε τα τελευταία 10 χρόνια, το έχουμε δοκιμάσει σε διάφορες θάλασσες της Μεσογείου, θάλασσες στην Ασία, στην Ιαπωνία. Έχουμε δει ότι δουλεύει παντού. Μέσα στο εργαστήριο το δημιουργούμε σε 7 μόλις ημέρες. In situ στο ύπαιθρο θέλουμε 1,5 με 2 μήνες. Και έχουμε έναν έτοιμο ύφαλο, ο οποίος, να πούμε σε αυτό το σημείο, ότι δεν χρειάζεται κανενός
είδους maintenance, δεν χρειάζεται κανενός είδους συντήρηση, και το γνωρίζουμε αυτό πολύ καλά, γιατί οι ορυκτολογικές και οι γεωχημικές του ιδιότητες είναι πανομοιότυπες με αυτές του φυσικού υφάλου που τα έχουμε συγκρίνει, καθώς και οι μηχανικές ιδιότητες, και οι φυσικοί ύφαλοι είναι εκεί για μερικές χιλιάδες χρόνια να προστατεύουν τις ακτές μας. Ένα άλλο πολύ σημαντικό περιβάλλον και οικοσύστημα που έχουμε στην παροναξία είναι οι αμμουθήνες, είναι τα πεδία Αθηνών. Είναι πολύ δύσκολο να δημιουργηθούν, οι συνθήκες είναι πάρα πολύ δύσκολες και είναι πολύ δύσκολο και να διατηρηθούν. Παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Και σε αυτό το σημείο να πούμε ότι πάρα πολλές από τις περιοχές πίσω από τα πεδία Αθηνών βρίσκονται αυτή τη στιγμή κάτω από τη στάθμη της θάλασσας. Είναι ακριβώς ο τρόπος με τον οποίο δημιουργούνται όλα τα lagoons σε παγκόσμια κλίμακα. Ουσιαστικά υπάρχει απόθεση υλικού, το οποίο σιγά σιγά γίνεται ολοένα και μεγαλύτερη απόθεση και κάποια στιγμή ξεπροβάλλει από την θαλάσσια στάθμη. Πάνω σε αυτή την λωρίδα άμμου δημιουργούνται οι αμμουθήνες και φανταστείτε ότι αυτό έγινε μερικές χιλιάδες χρόνια πριν. Σήμερα η στάθμη της θάλασσας έχει πια ανέβει, άρα η σημερινή στάθμη θάλασσας με αυτό που υπάρχει πίσω από τα πεδία αμμουθηνών έχει υψομετρική διαφορά. Η θάλασσα είναι πιο ψηλά. Εάν φύγουν οι αμμουθήνες από εκεί, η θάλασσα θα μπει μέσα. Θα καταστρέψει τα lagoons, θα καταστρέψει τις λιμνοθάλασσες και φυσικά τα κτίσματά μας, τα οικόπεδά μας, τις δραστηριότητές μας. Είναι πολύ κρίμα, πέρα από το ότι είναι ένα πολύ σημαντικό οικοσύστημα, παίζει και πολύ σημαντικό ρόλο για την προστασία του περιβάλλοντος και για την προστασία των δικών μας δραστηριοτήτων. Και τελικά είναι και ένα πολύ όμορφο τοπίο. Ένας επισκέπτης είναι σίγουρο ότι θα το αγαπήσει, είναι σίγουρο ότι το θέλει. Άρα λοιπόν μόνο κέρδος για όλους μας είναι το να διατηρήσουμε τα πεδία αμμουθηνών και όπως κάνουν όλες οι πολιτισμένες χώρες του κόσμου, σε αυτά τα πεδία μπορούμε να δραστηριοποιούμαστε, αλλά με έναν ειδικό τρόπο, έτσι ώστε να υπάρχει μια ισορροπία ανάμεσα σε αυτά που θέλουμε εμείς να κάνουμε σαν άνθρωποι και στο περιβάλλον και στη διαιώνιση και να το δώσουμε και στα παιδιά μας και στα παιδιά των παιδιών μας. Κάτι πολύ απλό και πολύ όμορφο που αρέσει σε όλους τους επισκέπτες, που το βλέπουμε σε πάρα πολλές χώρες. Είναι πολύ όμορφα ξύλινα μονοπάτια που είναι φιλικά προς το περιβάλλον, που επιτρέπουν στις αμμουθήνες να διατηρηθούν, γιατί οι αμμουθήνες για να διατηρηθούν πρέπει να διατηρηθεί και η βλάστησή τους, που είναι δύσκολο να επιβιώσει. Αν εμείς τις πατάμε, περνάμε τις ομπρέλες μας, παρκάρουμε τα αυτοκίνητά μας, δεν μπορεί να επιβιώσει, είναι μοιραίο ότι θα εξαφανιστεί. Όμορφα ξύλινα μονοπάτια θα αυξήσει και την αξία που έχει η περιοχή μας, θα αυξήσει και το ενδιαφέρον των επισκεπτών, θα αρέσει ακόμα περισσότερο στους ανθρώπους που έρχονται στα νησιά μας. Η ομάδα μου έχει αναπτύξει μία σειρά από εφαρμογές που έχουν ως στόχο τα αποτελέσματα των ερευνών μας. Δουλεύουμε στην περιοχή αυτή των Κυκλάδων από το 1995. Τα αποτελέσματα των ερευνών μας να δοθούν με έναν απλοϊκό και εύληπτο τρόπο στην κοινωνία, έτσι ώστε να καταλάβει τι είναι ο χώρος στον οποίο κινείται, την αξία του, να μπορέσει να την διατηρήσει, να ευαισθητοποιηθεί, να την προστατεύσει, να την αναδείξει και να την περάσει και στους επισκέπτες μας. Ξέρετε, οι επισκέπτες σιγά σιγά αλλάζουν μορφή. Δεν είναι μόνο οι επισκέπτες οι οποίοι έρχονται για να ευχαριστηθούν τη θάλασσα, τον ήλιο και την ζωή σε ένα παραλιακό περιβάλλον. Οι επισκέπτες θέλουν και άλλα πράγματα σιγά σιγά. Θέλουν να δουν και να μάθουν, να κερδίσουν από την κληρονομιά μας, η οποία είναι πάρα πολύ πλούσια. Άρα έχουμε άλλο ένα εργαλείο το οποίο μπορούμε να το δώσουμε όχι μόνο σε εμάς που ζούμε σε αυτό το όμορφο τοπίο, αλλά και στους ανθρώπους που έρχονται και μας κάνουν την τιμή να επισκέπτονται το χώρο μας και να μας επιλέγουν για τις διακοπές τους. Με αυτόν τον τρόπο και μπορούμε να επεκτείνουμε την τουριστική μας περίοδο από περιπατές που θα ήθελαν να δούνε αυτά τα μνημεία της φύσης ολοχρονής, αλλά ταυτόχρονα
να αυξήσουμε και τα πράγματα, τα οποία, τις δραστηριότητες που θα μπορούσαν να κάνουν τις ημέρες που έρχονται εδώ την όποια χρονική στιγμή. Οι εφαρμογές είναι και στα ελληνικά και στα αγγλικά, αναδεικνύουν θέματα γεωλογίας, γεωμορφολογίας, γεωλογικής κληρονομιάς, γεωαρχαιολογίας, πολιτισμικής κληρονομιάς. Υπάρχουν εφαρμογές με virtual reality και augmented reality, επαυξημένη πραγματικότητα και εικονική πραγματικότητα, που μας περιηγούν στο περιβάλλον, άρα κάποιος μπορεί να το δει και να φτάσει εκεί, να δει μια περιοχή με τα δικά μας μάτια, ή κάποιος που δεν έχει φτάσει ακόμα στο παριανό τοπίο να το δει και να θελήσει να έρθει να δει όλα αυτά τα υπέροχα μέρη. Πολλές από τις εφαρμογές βασίζονται σε διαδραστικούς χάρτες. Κάποιος μπορεί να μπει μέσα από τον χάρτη να πλοηγηθεί, σαν να έχουμε μια αφηγηματική ιστορία βασιζόμενη σε χάρτες, με πλούσιο υλικό από βίντεο, από εικόνες, από κείμενο, έτσι ώστε ο κόσμος να μάθει, να καταλάβει, να ευαισθητοποιηθεί, να αγαπήσει αυτόν τον τόπο και να μπορέσει να τον χρησιμοποιήσει με την καλή έννοια για την περαιτέρω ανάπτυξη του κόσμου με έναν βιώσιμο τρόπο.